γίνονται όλα όσα γίνονται σήμερα, γιατί σήμερα κλείνει ένας μεγάλος κύκλος εσωστρέφειας και ανοίγει ένα καινούριο βιβλίο στο οποίο όλοι πρέπει και μπορούμε, έχουμε υποχρέωση να γράψουμε. Η ιστορική μας παράταξη Νέα Εποχή Νέα Δράμα συμπληρώνει 26 χρόνια δημιουργικής πορείας στα αυτοδιοικητικά δρόμενα του τόπου. Τα 20 από τα οποία ήταν και δημοτική αρχή, με δήμαρχο τον ιδρυτή της, μετέπειτα υπουργό και σημερινό βουλευτή τον Μαργαρίτη τον Τζίμα και στη συνέχεια με δήμαρχο τον Θωμά τον Μαργαρίτη, με τον οποίο πορευτήκαμε εμείς όλα αυτά τα χρόνια. Βρίσκεται όμως αυτή η ιστορική παράταξη σε ένα σταυροδρόμι ιστορικών και σημαντικών εξελίξεων. Εθελοτυφλούμε όσοι δεν βλέπουμε την πραγματικότητα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε μετά την εκλογική ήττα του Νοέμβρη του 2010. Έχουν συμβεί κάποια πράγματα τα οποία νομίζω ότι μόνο κάποιος που δεν θέλει να τα δει δεν τα βλέπει. Είναι αυτά γεγονότα τα οποία όλοι ξέρουμε και δεν υπάρχει λόγος να ξαναπούμε σε αυτή την αίθουσα. Και μετά τη γενναία απόφαση του Δημάρχου μας να μην είναι ξανά υποψήφιος για τη θέση του Δημάρχου στις εκλογές του Ιούνιου του 2014, πήρε εδώ, νομίζω με μεγάλη πλειοψηφία στη συγκέντρωση που είχαμε στη διπλανή αίθουσα του Οδείου την Κυριακή 3 Απριλίου, η μεγάλη πλειοψηφία της παράταξής μας να προχωρήσουμε στην εκλογή του νέου αρχηγού και υποψηφίου Δημάρχου με δημοκρατικές, ανοιχτές εκλογικές διαδικασίες από τη βάση, όπως ακριβώς γίνεται και στα σύγχρονα κόμματα τον τελευταίο καιρό. Ας μην ξεχνάμε ότι τα δύο κόμματα εξουσίας στην χώρα μας το τελευταίο χρονικό διάστημα, την τελευταία πενταετία, έχουν εκλέξει τους αρχηγούς τους μέσα από τέτοιες διαδικασίες. Η ενότητα, όπως είπε ο Δήμαρχός μας, είναι το ζητούμενο. Πρέπει για αυτή να αγωνιστούμε όλοι μας. Και όχι στα λόγια, στα έργα. Ο δρόμος της ενότητας, φίλες και φίλοι, περνάει μέσα από την ειλικρίνεια και τον αμοιβαίο σεβασμό. Αν δεν είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας, και αν δεν δείχνουμε σεβασμό ο ένας στην προσωπικότητα του άλλου, εδώ σήμερα βρίσκονται στην αίθουσα και νέα πρόσωπα που ήρθαν τώρα και γράφτηκαν στο σωματείο, θέλοντας να δείξουν έτσι ότι είναι ενεργοί πολίτες, νομίζω ότι δεν μπορούμε να την πετύχουμε. Άρα, ας κρατήσουμε το θέμα της ειλικρίνειας και του αμοιβαίου σεβασμού και ας δούμε πώς μπορούμε να ξεπεράσουμε αυτές τις μικροδιαφορές που έχουμε, γιατί νομίζω ότι όλοι θέλουμε το καλό του σωματείου και το καλό της παράταξης, ώστε να είναι η νίκη μας μεγάλη, θα έλεγα, μετά από 3 χρόνια, που αν έχουμε υγεία θα περάσουν γρήγορα. Τα δείγματα της σημερινής Δημοτικής Αρχής είναι άσχημα. Οι υποσχέσεις που δώσανε, οι λαϊκίστικες υποσχέσεις που δώσανε, έχουν αφήσει τη θέση τους σε βολέματα ημετέρων. Πού είναι η μείωση του νερού που υποσχέθηκαν από τις αρχές του Γενάρη? Πού είναι τα πάρκια στην πλατεία? Πού είναι οι αυξήσεις στα τέλη, στις επιχορηγήσεις των τοπικών μας διαμερισμάτων? Αντίθετα, είχαμε μειώσεις κατά πολύ μεγάλα ποσοστά, είχαμε αυξήσεις στα τέλη και δικαιώματα. Τελευταία πληροφορούμε ότι έχουν κόψει και το νερό σε κάποιους συμπολίτες μας επειδή υπήρχαν οφειλόμενα χρέη, πράγμα που ποτέ δεν έκανε η δική μας Δημοτική Αρχή. Και, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι τίποτε από όλα όσα υποσχέθηκαν, τελειώνω, Πρόεδρε, δεν έχει πραγματοποιηθεί. Εγώ θέλω να σας πω ότι προσωπικά θα εγγυηθώ για αυτή την ενότητα και θέλω όλοι μαζί να δουλέψουμε και να συνεργαστούμε προς αυτή την κατεύθυνση, χωρίς να κοιτάζουμε στα αγκάθια του παρελθόντος. Γυρνώντας πίσω, όλο και κάπου θα κουμπίσει ο καθένας μας. Λοιπόν, για μια καλύτερη κοινωνία λοιπόν δραμηνών, για μια δράμα που όπως τη θέλαμε και ήταν το σύνθημά μας προεκλογικά πρωταγωνίστρια, πρέπει όλοι να εργαστούμε για αυτή την ενότητα. Εγώ σε ό,τι με αφορά, αν η συνέλευση αποφασίσει να προχωρήσει σε διαδικασίες, θα ψηφιστεί και μετά. Εντάξει, ο Πρόεδρος έχει μια άλλη άποψη, θα τη σέβομαι. Ευχαριστώ πολύ.